Χαίρετε κυρίες και κύριοι σε μία ακόμη εκπομπή εκλογές 2010, αυτήν την ίσονος σημασίας, την αντίστροφη μέτρηση, αυτή την εβδομάδα την οποία διανύουμε μέχρι το άνοιγμα της κάλπης την ερχόμενη Κυριακή 7 Δεκεμβρίου. Σήμερα 7 Νοεμβρίου. Σήμερα στην Πέλα τηλεόραση έχουμε τον υποψήφιο δήμαρχο για τον νέο Δήμο Σκύδρας, τον κύριο Ιορδάνη Τζαμτζή. Τον ευχαριστώ για την παρουσία του απόψε εδώ. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι αυτός ο πολύτιμος χρόνος που λέμε έστω και των 40 λεπτών, της μιας ώρας περίπου, την οποία κλέβουμε από το πρόγραμμά σας. Γιατί από ό,τι ακούμε από τους υποψηφίους σας, κάθε μέρα που ξημερώνει τους έχετε και μια έκπληξη. Έκπληξη δυσάρεστη για αυτούς, γιατί ήδη έχουν αλλάξει, δεν ξέρω πόσα ζευγάρια παπούτσια. Αυτό είναι το μόνιμο παράπονο το οποίο ακούω. Έχουν πάει παντού και πάνε παντού συνεχώς. Ένα πρόγραμμα περιοδιών, δηλαδή ιδιαίτερα φορτωμένο. Πιστεύω όμως ότι έτσι θα μπορέσουμε να περάσουμε το μήνυμά μας παντού, θα μπορέσουμε να μιλήσουμε με τους συνδημότες μας, με τους συμπολίτες μας σε κάθε σπίτι, σε κάθε χωριό και πιστεύω ότι αυτό θα είναι αποδοτικό, πιστεύω δηλαδή ότι θα είμαστε οι νικητές των εκλογών. Οι συμπολίτες μας αγκαλιάζουν, ακούν με προσοχή την πρόταση που έχουμε για το Δήμο μας, ακούνε με προσοχή όλα αυτά τα οποία ζητούν και συζητούμε μαζί τους και πιστεύω ακράδαντα ότι εμείς θα είμαστε οι νικητές των εκλογών. Μάλιστα. Να ξεκινήσουμε με αυτό το οποίο είναι χαρακτηριστικό αυτής της εβδομάδας και είναι που επικρατεί τουλάχιστον σε κοινωνικό επίπεδο μία σιωπή. Σας προβληματίζει αυτή η σίγαση που έχει μπει αυτή την τελευταία εβδομάδα, την κρίσιμη αντίστροφη μέτρηση? Είναι μια στάση που θεωρείται δικαιολογημένη? Τι λέτε γι' αυτό? Γιατί είναι σημαντικό στοιχείο. Η στάση του κόσμου είναι απόλυτα δικαιολογημένη. Αντιμετωπίζει οξύτατα προβλήματα, οικονομικά προβλήματα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι δικαιολογημένη η στάση του και γενικότερα η αντιμετώπιση των εκλογών. Πιστεύω ακράδαντα ότι ο πολίτης θέλει να δει να γίνονται πράγματα, να γίνονται έργα, να δίνονται λύσεις στα προβλήματά του. Αυτό είναι που τον ενδιαφέρει. Δεν τον ενδιαφέρουν ούτε τα πολλά λόγια, ούτε οι πολλές διαδικασίες. Βεβαίως πιστεύω ότι θα πάει ο πολίτης στην κάλπη γιατί θέλει να δώσει την πρόταση τη δική του για το αύριο. Πιστεύω δηλαδή ότι πέρα από αυτά που λέγονται ότι θα υπάρχει αποχή, πιστεύω ότι στις τοπικές εκλογές, ιδιαίτερα στις αυτοδιοικητικές εκλογές, με ένα νέο δεδομένο, τον Καλλικράτη όπως εφαρμόστηκε, πιστεύω ακράδαντα ότι ο κόσμος θα πάει στις κάλπες. Δεν ξέρω αν θα έρθουν από μακριά συμπολίτες μας που μπορεί να μένουν σε κάποιες περιοχές περισσότερο από τα 200 χιλιόμετρα που λέει ο νόμος, αλλά τουλάχιστον όσοι μένουν κοντά θα έρθουν και θα ψηφίσουν. Και αυτό νομίζω είναι αυτό που πρέπει να ζητήσουμε όλοι μας. Εγώ θέλω να καλέσω όλους τους συμπολίτες μας να έρθουν να ψηφίσουν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Θα καθορίσουμε εμείς οι ίδιοι με τη συμμετοχή μας, οι συμπολίτες μας θα καθορίσουν με τη συμμετοχή τους, με την ψήφο τους, το αύριο αυτού του τόπου. Και σε αυτό πρέπει να συμμετέχουμε, σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να συμμετέχουμε όλοι. Μάλιστα. Να πάμε λίγο σε επιμέρους ζητήματα, να δούμε έτσι σε γενικές σχετικά γραμμές κάποια επιμέρους ζητήματα τα οποία θα αποτελέσουν την φιλοσοφία της παράταξής σας. Τη δική σας βεβαίως και της παράταξής, γιατί έχετε εμφυσίσει στους υποψηφίους την φιλοσοφία που θέλετε να περάσετε μέσα από συζήτηση μαζί τους, όπως έχει φανεί και στο πρόσφατο παρελθόν. Σε ένα πρόσφατο σχετικά debate, το οποίο συζητήθηκε από την Πέλα τηλεόραση με τους συνυποψηφίους σας, είχατε μια ιδιαίτερη διαφωνία, μια έντονη διαφωνία με τον νέο δήμαρχο, τον κύριο Χοΐδη, και θα ήθελα λίγο να σταθούμε σε αυτό, γιατί επιμένατε τότε να τεθεί και ως ζήτημα, είναι τα οικονομικά του Δήμου. Και αυτό το οποίο θα έχει μεγάλη σημασία από 1η Πρώτου του 2011, αν μη τι άλλο, είναι το τι θα κληρονομήσετε, τι θα πάρετε. Αλλά και τι θα κληρονομήσει, τι θα δώσει ο Δήμος Μενίδος στο Δήμο Σκύδρας, σε αυτόν τον νέο Δήμο Σκύδρας, τον ενιαίο Δήμο πλέον. Ένα σημαντικό ζήτημα με τα οικονομικά, γιατί είχατε έντονη διαφωνία
Σας το λέω γιατί συζητήθηκε. Η διαφωνία ήταν έντονη στο εξής σκέλος, τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά. Δεν είναι το θέμα αν χρωστά ο Δήμος, για μένα τόσο, όσο να λέμε την αλήθεια στον πολίτη, να λέμε την αλήθεια στους συμπολίτες μας για το τι έχουμε κάνει στα οικονομικά. Και το λέω αυτό διότι αυτό το οποίο έχει περάσει προς τα έξω η σημερινή Δημοτική Αρχή, και δεν ξέρω πώς κατόρθωσε να το περάσει, λέγοντας ότι δεν χρωστάμε πουθενά. Πήγα σε χωριά και μου λέγανε ότι ναι, μπορεί να μην έκανε έργα ο Δήμαρχος, αλλά σημάζεψε τα οικονομικά. Δεν χρωστάμε. Μα αυτό δεν είναι αληθές. Είναι ξεκάθαρο. Εγώ και μετά την συζήτηση που είχαμε εδώ, είχα ζητήσει από την Δημοτική Αρχή με επίσημα έγγραφα, τα οποία τα έχω μπροστά μου αν θέλετε να σας τα δώσω κιόλας, ζήτησα συγκεκριμένα στοιχεία. Βεβαίως δεν πήρα αυτά τα στοιχεία τα οποία ήθελα. Μου δώσαν μόνο ορισμένα, αλλά έστω και από αυτά τα στοιχεία τα οποία πήρα και από τους δύο Δήμους, προκύπτουν πολύ απλά συμπεράσματα, συγκεκριμένα πράγματα. Σήμερα ο Δήμος της Σκύδρας χρωστάει στις τράπεζες 2.386.000 και λέω 2.386.000 διότι 2% είναι αυτά τα οποία χρωστάει με την χρήση του 2009, για να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Δηλαδή αυτά που χρωστάει μέχρι την 31 Δεκάτου του 2009. Επιπλέον όμως τώρα έχει πάρει άλλες 280.000, γίνεται ένα έργο στον περιφερειακό δρόμο της Σκύδρας στην Παύλου Μελά. Λοιπόν, και αυτά τα χρήματα είναι από δάνειο, είναι 2.386. Συν τα χρήματα τα οποία χρωστάει σε εργολάβους, σε προμηθευτές, σε άλλες υποχρεώσεις που έχει ο Δήμος. Αν προσθέσουμε επιπλέον τα χρέη της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυυσης Αποχέτευσης, το χρέος το οποίο έχει οι ειδικές ή άλλη δημοτική επιχείρηση, συν αυτά τα οποία δεν τα αναφέρει πουθενά ο Δήμος, δηλαδή αυτά που χρωστάει στους υπαλλήλους 55.000 το επίδομα το οποίο δεν τους έχει δώσει. Είναι οι 150.000 που χρωστάει ο Δήμος για τον ΧΙΤΑ, για τη συμμετοχή του στο ΧΙΤΑ, είναι υποχρέωση που πρέπει να πληρωθεί. Είναι 205.000 υποχρεώσεις τις οποίες δεν έχουν δοθεί με την εταιρεία Knowledge για ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Είναι χρήματα τα οποία πρέπει να αποδοθούν. Συνολικά τα χρήματα αυτά είναι 4.004.000 ευρώ. Αυτό είναι το ποσό το οποίο υπάρχει τιμολογημένα. Από εκεί και πέρα το διάστημα αυτό και ιδιαίτερα μετά τον Αύγουστο του 2010, διότι όλα τα στοιχεία μιλούν για μέχρι τον Αύγουστο του 2010, καταλαβαίνετε ότι εν ώψη εκλογών, το βλέπουμε κιόλας, πρόσφατα έχουν γίνει μία σειρά από αναθέσεις που ξεπέρασαν τις 50.000 ευρώ και αυτά τα χρήματα πρέπει να πληρωθούν, αλλά ταυτόχρονα οι εντολές πάνε και έρχονται. Δηλαδή, ξέρω πολύ καλά ότι γίνονται τα λεγόμενα ρουσφέτια της τελευταίας στιγμής. Κόβονται εντολές οι οποίες θα έρθουν την επομένη μέρα των εκλογών να πληρωθούν στο Δήμο και βεβαίως δεν θα πληρωθούν, αλλά θα πληρωθούν από την Δημοτική Αρχή που θα αναλάβει από τις 1ης Πρώτου. Καταλαβαίνετε ότι το χρέος το οποίο θα έχει ο Δήμος της Σκύδρας θα ξεπεράσει κατά πολύ τα 4 εκατομμύρια ευρώ. Αυτό το λέω γιατί και το τονίζω. Γιατί δεν μπορεί να λέει ο Δήμαρχος δεν χρωστώ. Διότι το ότι ρύθμισε τα χρέη στην τράπεζα δεν σημαίνει ότι έπαψε να χρωστάει ο Δήμος. Ρυθμίζω το χρέος σημαίνει πληρώνω δόσεις. Χρωστάω όμως, έχω χρέος, συγκεκριμένο χρέος. Και αυτά όλα τα χρήματα θα πληρωθούν από τον επόμενο. Είναι λοιπόν πάνω από 4 εκατομμύρια το χρέος και θα δούμε όλα τα ατιμολόγητα έξοδα τα οποία έχουν γίνει τώρα και θα γίνουν μέχρι το τέλος της θητείας. Θα δούμε πόσο θα φτάσουν. Από εκεί και πέρα κάτι παρόμοιο συμβαίνει και στον Δήμο της Μενίδας, όπου ο Δήμος μου έχει δώσει κάποια στοιχεία. Αυτά τα στοιχεία μιλούν για ένα 250, όμως και εκεί δεν υπολογίζεται ούτε το χρέος προς τον ΧΙΤΑ που πρέπει να πληρωθεί, δεν υπολογίζονται κάποια άλλα έξοδα και βεβαίως είναι εκτός και όλες οι ατιμολόγητες δαπάνες οι οποίες δεν έχουν τιμολογηθεί αυτή τη στιγμή. Γίνονται όμως οι δαπάνες αυτές.
κόβονται συνεχώς εντολές και λένε κάντε αυτό, κάντε εκείνο, κάντε το άλλο, σε μια προσπάθεια την τελευταία στιγμή να γίνουν όλα αυτά τα οποία δεν έγιναν όλη τετραετία. Σας πληροφορώ ότι ο κόσμος δεν τα βλέπει αυτά. Ξέρει πολύ καλά ότι όταν ένας δήμαρχος λειτουργεί την τελευταία στιγμή, το κάνει απλά και μόνο προεκλογικά και τίποτα περισσότερο. Ο δήμαρχος και η δημοτική αρχή πρέπει, κύριε Παπαδόπουλε, να είναι παρούσα όλη την τετραετία. Και όχι το τελευταίο διάστημα να προσπαθεί να ρίξει στάχτη στα μάτια του κόσμου, ρίχνοντάς του ένα αυτοκίνητο χαλίκι, καθαρίζοντας τον δρόμο, κάνοντας μία μικροεξυπηρέτηση. Αυτά είναι γελία. Είμαστε στο 2010. Είναι απαράδεκτο να προσπαθούμε να χειραγωγήσουμε τον πολίτη. Είναι απαράδεκτο να προσπαθούμε να κλέψουμε την ψήφο του πολίτη, προσπαθώντας την τελευταία στιγμή να του κάνουμε μια μικροεξυπηρέτηση, κάτι το οποίο είναι υποχρέωσή μας. Αυτό που έπρεπε να του το κάνουμε από την πρώτη στιγμή. Τι προσπαθούμε δηλαδή? Τι με βάζετε να σκεφτώ? Ότι δεν του έκανε την εξυπηρέτηση αυτή, δεν του πήγε άσφαλτο, δεν έστρωσε με το δρόμο με άσφαλτο να πηγαίνει ο άλλος στο σπίτι του? Γιατί? Για να του κάνει την εξυπηρέτηση σε εισαγωγικά την τελευταία στιγμή και να τον αναγκάσει να τον ψηφίσει? Ο κόσμος έχει ξυπνήσει, κύριε Παπαδόπουλε. Τα βλέπει αυτά, καταλαβαίνει με ποιους έχει να κάνει. Γι' αυτό και σας λέω, είμαι πεπισμένος ότι θα μας δώσει την νίκη στις εκλογές. Γιατί ξέρει και την ιστορία τη δική μου στο Δήμο της Σκίδρας, ξέρει ότι πραγματικά ο συνδυασμός μας, η νέα αρχή στο Δήμο της Σκίδρας, είναι πραγματικά ένας πολύ ισχυρός συνδυασμός, με κατάλληλα πρόσωπα, με ανθρώπους οι οποίοι έχουν δώσει μάχη για την αυτοδιοίκηση, ανθρώπους που έχουν πραγματικά εμπειρία στην αυτοδιοίκηση, ανθρώπους νέους, ανθρώπους μορφωμένους, ανθρώπους από όλα τα στρώματα, ανθρώπους οι οποίοι είναι νοικοκύριδες, άνθρωποι οι οποίοι πάνε μπροστά, ατενίζουν με αισιοδοξία το μέλλον και μπορούν να προσφέρουν στο Δήμο της Σκίδρας. Αυτό δίνει τον τίτλο κατά γενική ομολογία πλέον στο Δήμο μας, ότι ο συνδυασμός μας είναι ο πιο ισχυρός συνδυασμός. Και αυτόν τον συνδυασμό θα τον επικροτήσουν οι πολίτες της Σκίδρας. Είμαι απόλυτα πλέον πεπισμένος. Στο συνδυασμό θα ήθελα να μείνουμε λίγο και στο χτίσιμο του οποίου κάνατε. Νιώθετε ότι αυτή τη στιγμή, με αυτά που βλέπετε και ακούτε και από τους υποψηφίους, με τις κινήσεις που βλέπετε, με αυτά που προσφέρουν μέχρι στιγμής και τα εκτιμάτε ως επικεφαλής, νιώθετε δικαιωμένος για τις επιλογές των προσώπων? Ναι, απόλυτα δικαιωμένος. Σας είπα ότι έχουμε τον πιο καλό, τον πιο συγκροτημένο, τον πιο ισχυρό συνδυασμό. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν όντως περγαμηνές στη ζωή τους πρώτα απ' όλα. Είναι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά έχουν προσφέρει στον τόπο. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν γνώσεις, έχουν εμπειρία και πραγματικά μπορούν να ασχοληθούν και να βοηθήσουν το νέο Δήμο μας, το νέο Δήμο Σκίδρας, να πάει μπροστά. Είναι οι συνεργάτες τους οποίους χρειάζεται ένας δήμαρχος για να μπορεί να καθίσει σε ένα τραπέζι, να συζητήσει, να πάρθουν αποφάσεις και να υλοποιηθούν αυτές οι αποφάσεις. Γιατί το να λέμε μόνο λόγια και να έχουμε μόνο στο μυαλό μας κάποια πράγματα, κύριε Παπαδόπουλε, καταλαβαίνετε ότι οι πολίτες δεν τα καταλαβαίνουν αυτά. Στο διατάφτα καταλήγουμε όλοι. Στο διατάφτα. Ό,τι και να λέμε σήμερα πρέπει να τα κάνουμε πράξη αύριο, βάζοντας ένα σχεδιασμό συγκεκριμένο και να προχωρήσουμε σε υλοποίηση αυτού του συνδυασμού. Εδώ τα ψέματα τελειώνουν. Καταλαβαίνετε.